Βρισκόμαστε στην Πράγα, στην καρδιά της Ευρώπης, σε μια πόλη με μακραίωνη ιστορία και μυστικισμού, που όμως σήμερα μας φιλοξενεί για έναν διαφορετικό σκοπό. Τον βιοσυντονισμό, την εναλλακτική θεραπευτική προσέγγιση που ολοένα και περισσότεροι άνθρωποι σε όλο τον κόσμο αρχίζουν να την εμπιστεύονται. Ο βιοσυντονισμός δεν είναι μόδα, είναι ανάγκη. Μια ανάγκη που πηγάζει από την επιθυμία για μια αληθινή ευεξία, για αρμονία. Και δεν μιλάμε πλέον για μονομένες περιπτώσεις. Σε κάθε χώρα που επισκεφτόμαστε βλέπουμε όλο και περισσότερους να αφυπνίζονται και να ζητούν λύσεις που να εστιάζουν στην ενέργεια του ανθρώπου, γιατί εκεί βρίσκεται και η ρίζα κάθε προβλήματος. Ανάμεσα στις πολλές κλίσεις που δεχτήκαμε εδώ, ξεχωρίσαμε μία που μας άγγιξε βαθιά. Μας προσέξε μια γυναίκα, ιατρός, Ελληνίδα στην καταγωγή της, που ζει μόνιμα εδώ και 25 χρόνια στην Πράγα. Μια δυναμική προσωπικότητα, μορφωμένη και καταξιωμένη. Όμως η ίδια έπεσε θύμα μιας σκληρής πραγματικότητας. Μολύθηκε από τη μαύρη μαγεία, από συγγενικά της πρόσωπα που τη φθόνησαν, που θέλησαν να της πάρουν την περιουσία, που δεν δίστασαν να ευχηθούν ακόμα και το θάνατό της. Ναι, μπορεί να σοκάρει, αλλά αυτή είναι η αλήθεια. Το κακό δεν έχει σύνορα. Οι αρνητικές ενέργειες δεν γνωρίζουν γλώσσες ή θρησκείες. Εξαπλώνονται ύπουλα παντού, σε κάθε γωνιά του κόσμου. Όμως υπάρχει ελπίδα. Και αυτή η ελπίδα ξεκινάει με την απόφαση να καθαρίσει το ενεργειακό σου πεδίο. Η επιστήμη του βιοσυντονισμού δίνει φως σε περιπτώσεις που το σκοτάδι φαίνεται να κυριαρχεί. Δεν αντικαταστεί την ιατρική, τη συμπληρώνει και την ολοκληρώνει, γιατί το σώμα δεν θεραπεύεται χωρίς την ψυχή και η ψυχή δεν απελευθερώνεται όταν το πνεύμα είναι φυλακισμένο. Εμείς δεν ήρθαμε απλά να εφαρμόσουμε μια τεχνική, ήρθαμε να δώσουμε ελπίδα, να σταθούμε δίπλα σε ανθρώπους που παλεύουν με το αόρατο και να τους δείξουμε πως η λύση υπάρχει και ο δρόμος είναι ένας, ο βιοσυντονισμός, ο ενεργειακός καθαρισμός, η επανεκκίνηση του φωτός μέσα μας. Σε κάθε μας αποστολή, σε κάθε ταξίδι, δεν βλέπουμε μόνο τη σκοτεινή πλευρά μιας χώρας ή μιας πόλης. Βλέπουμε και την άλλη όψη, τη φωτεινή, την ομορφιά που κρύβεται στους δρόμους, στα χαμόγελα των ανθρώπων, στην καθημερινότητά τους. Έτσι και στην Πράγα, ανάμεσα στις συνεδρίες, στις έρευνες και στις υποθέσεις, φροντίζουμε να μοιηθούμε την κουλτούρα της πόλης. Να προχωρήσουμε στα στενά της, να δοκιμάσουμε το φαγητό της, να ακούσουμε τους ήχους της, να ζήσουμε στο για λίγο όπως ζουν οι άνθρωποι εδώ. Αυτό μας βοηθά, μας ανοίγει την αντίληψη, μας δίνει την ικανότητα να κατανοούμε καλύτερα τις ανάγκες της κοινωνίας, τις αγωνίες των ανθρώπων, τα προβλήματα πίσω από τα βλέμματα. Γιατί μόνο όταν μπεις στα παπούτσια του άλλου μπορείς να το καταλάβεις και μόνο όταν αγγίξεις την καθημερινότητά του μπορείς να τον θεραπεύσεις ουσιαστικά. Ο βιοσυντονισμός είναι επιστήμη, είναι τεχνική, μα πάνω απ' όλα είναι η σχέση εμπιστοσύνης και αυτή χτίζεται μέσα από βιώματα, μέσα από την επαφή, μέσα από το μοίρασμα. Εδώ έχουμε φτάσει στην Πράγα. Λοιπόν, εδώ είναι το σπίτι να κάνουμε έναν ενεργειακό καθαρισμό, γιατί τα τελευταία χρόνια από ό,τι μας είπανε τα πράγματα δεν πάνε και πολύ καλά. Οπότε ήρθαμε εδώ να δούμε από κοντά τι συμβαίνει και να μας εξηγήσουν όλη αυτή την κατάσταση που έχει εξελιχθεί τα τελευταία χρόνια. Πριν 41 χρόνια, όταν ήμουν φοιτήτρια, περνούσα ένα ξηρό ρέμα για να πάω σε ένα χωριό που ήμουν προσκεκλημένη και ξαφνικά στα καλά καθούμενα, ενώ ήμουν μια χαρά, έπεσε ο ουρανός και με καταπλάκωσε. Μια τεράστια αρνητική και κακή ενέργεια ρούφηξε το σώμα μου χωρίς να υπάρχει διαφυγή, εγκλωβισμένη. Την κουβαλούσα χρόνια χωρίς να ξέρω πώς να απαλλαγώ από αυτή.
Ήταν ανυπόφορη και δεν μπορούσα από τους πόνους να κουνηθώ από τη θέση μου, να κάνω ένα βήμα. Τις επόμενες μέρες, ενώ βρισκόμουν στο δωμάτιό μου το φοιτητικό και προσευχόμουν, άλλο κανάλι αρνητικής ενέργειας μπήκε μέσα μου, σαν άπεσε το σύμπαν και με καταπλάκωσε και μπρόκες με τρυπούσαν στα χέρια και στα πόδια και χτυπούσα το χέρι μου να το σπάσω για να μην αισθάνομαι τον πόνο. Πονούσα αφόρητα και ένιωθα ότι αυτό ήταν βουντού στα νεύρα. Έλειωνα και πήγαινα σαν να ήθελα να αυτοκτονήσω και να μην νιώθω τους πόνους. Δεν ήξερα τι να κάνω, ήμουν έτοιμη να σκάσω. Δεν έφτανε αυτό, αλλά σε κάποια παιδικά γενέθλια στο σπίτι του αδελφού μου, καθόταν η πεθερά του Ολλανδέζα στο μπαρ, μάγισσα, μας το είπε η κόρη της αυτό, ότι ήταν μάγισσα η μάνα της, του αδελφού μου η γυναίκα δηλαδή. Να ρωτήσω κάτι, γιατί αυτά δεν είναι δικά σας, γιατί τα διαβάζετε? Ή δεν έχω... Εσάς δεν αφορά αυτό, δεν είναι κάποιο άλλο. Όχι, Εσείς τα περάσατε αυτά. Ναι, ναι. Δεν τα θυμόσαστε και τα διαβάζετε? Ναι, δεν τα θυμάμαι. Δεν μπορώ να τα συντάξω. Α, εντάξει. Απλώς έτσι μια ερώτηση έκανα. Ναι, ναι. Δεν έφτανε αυτό, αλλά σε κάποια παιδικά γενέθλια στο σπίτι του αδελφού μου καθόταν η πεθερά του Ολλανδέζα στο μπαρ και με ρώτησε αν ήθελα να πιω σαμπάνια. Της είπα ναι και μου βάζει ένα ποτήρι και της κόρης της, γυναίκα του αδελφού μου άλλο ένα και αμέσως ένιωσα ένα φοβερό φόβο, σατανικό να με κυριεύει, είχα μακριά ξανθά μαλλιά, κάτω από τα οπίστια και η αρνητική. Αμέσως ένιωσα ο φόβος να πηγαίνει στα μαλλιά μου, τα οποία και έχασα, καταστραφήκανε. Ήταν συγκοινωνούν τα δοχεία. Ένα μεσημέρι ενώ προσευχόμουν ένιωσα να ρουφάω ένα κανάλι αρνητικής ενέργειας σατανικής της πεθεράς να μπαίνει μέσα μου, κάτω από την καρδιά μου, να με καρφώνει, να παίρνω τις ρητίδες της στην ηλικία της. Πήρα ένα σπασμό στο στόμα που έκανε εκείνη και να με λένε μαντάμι κυρία και εγώ τότε νευρίαζα όταν το άκουγα γιατί από κορίτσι που ήμουν με έκανε γυναίκα πολλών χρονών. Είχα σήκω το φορτίο, είχα γίνει μάρτυρας του Θεού. Εν τω μεταξύ είχα ανέβει σε ένα ποδήλατο στο φανάρι που ήμουν σταματημένη, ένας τρελός με βλαστήμηξε με όλη του τη δύναμη της φωνής του και τότε κυριεύτηκα από αρνητική ενέργεια, εγκλωβίστηκα. Η θεία μου και το πνεύμα μου είπε κάτι για το μνήμα της μάνας της, άρχισα να επισκέφτομαι με τη μαμά τους αρχαιολογικούς χώρους, γιατί μου φαινόταν ότι ηρεμούσα εκεί από την αρνητική ενέργεια που κουβαλούσα όλα αυτά τα χρόνια και πηγαίναμε και στις θάλασσες. Πήγαμε και σε ένα εξοκλήσι να ανάψουμε τα καντήλια, αλλά βρήκα ζωγραφισμένο ένα μισοανοιγμένο κύκλο στην αυλή του και κάτι άλλα σύμβολα από σατανιστική τελετή και εγώ πήγα και μπήκα μέσα στον κύκλο χωρίς να φοβηθώ αντί για να φύγω. Προσπαθούσα με τη θρησκεία να θεραπευτώ και αντί για τον Ιησού Χριστό συνάντησα τον διάβολο αόρατα και έκανα, νόμιζα ότι ήταν ο Ιησούς αλλά ήταν ο διάβολος. Να σας διακόψω λιγάκι γιατί έχω κάποιες ερωτήσεις. Ναι. Εσείς από ό,τι κατάλαβα σε όλα αυτά που διαβάζετε είναι οι δικές σας εμπειρίες. Ναι. Από τα παιδικά σας χρόνια μέχρι και τώρα. Ναι. Όλα αυτά τα χρόνια που διαβάζετε ακούω συνέχεια μέσα για μαγείες, ακούω για κάποιος σας έκανε κάτι. Γιατί εξελιχθήκαν όλα αυτά έτσι? Για ποιο λόγο ξεκινήσαν όλα αυτά? Ποια ήταν η αιτία δηλαδή από μικρό παιδάκι να μπείτε σε αυτή τη διαδικασία? Η αιτία... η ζήλια. Η ζήλια πιστεύετε? Ναι, ναι. Αυτό που πήγατε σε μάγους και σας εκμεταλλεύτηκε σεξουαλικά, δεν καταλάβατε ότι αυτός ο άνθρωπος δεν ήταν καλός για να σας βοηθήσει? Μετά το κατάλαβα. Μάλιστα. Και πόσο χρόνο γινόταν αυτό που σας εκμεταλλευότανε? 25-26. Και είχε και ένα δαχτυλίδι με μαύρη πέτρα. Σατανικός τελείως ο τύπος. Σατανικός, ναι, μάγος.
Όταν ήμουν 4-5 χρονών, πρώτη φορά διαπίστωσα ότι δεν μπορούσα να κοιτάξω στα μάτια τους ανθρώπους και από τότε μέχρι σήμερα έχω αγοραφοβία. Παρούσα κατάσταση. Το 2020 με την αρχή της καραντίνας έζησα ένα φοβερό σοκ. Ο διάβολος που είδα φανερά στο προσκεφάλι μου με σφράγισε με 7 σφραγίδες, η πρώτη στο αριστερό πόδι να ανεβαίνουν πάνω, η έκτη στο μέρος της καρδιάς και η έβδομη στο μυαλό αριστερά, με αποτέλεσμα να τις νιώθω μέσα μου σαν πέτρες, να μην μπορεί να μπει, να βγει τίποτα. Αυτό έγινε σε όραμα. Ναι, Το είδατε στον ύπνο σας, δηλαδή. ναι. Σαν ένα όραμα. Ναι, τον είδα στην πραγματικότητα σαν ώρα. Κοιμόσασταν ή ήσασταν ξύπνια? Όχι, ήμουν ξύπνια. Α, ήσασταν ξύπνια. Η διαδικασία που σας έκανε, που σας φράγισε. Ναι. Όλες οι πνευματικές λειτουργίες μου να είναι μπλοκαρισμένες και να είμαι εγκλωβισμένη μέσα στον εαυτό μου, ούτε να διανοηθώ να απαλλαγώ, είμαι σφραγισμένη και μετά θάνατο. Είμαι ζωντανή νεκρή, τα νεύρα μου είναι σιδερένια κορδόνια που δεν μπορούν να στείλουν σήματα και ζω με νοθρότητα, αλκηδία και θέλω όλη μέρα να είμαι ξάπλα, δεν βγαίνω έξω καθόλου ούτε να περπατήσω. Ο σατανάς που είδα εκείνο το βράδυ με οδήγησε να κάνω τρέλες, να πάω σε ένα ποτάμι και να πέσω μέσα και στα βαθιά νερά της θάλασσας και να χτυπάω στα βράχια το κεφάλι μου με συνέπεια, να με βρει η αστυνομία το πρωί και να με οδηγήσει. Ιστορικό, είμαι 66 χρονών, από Γαλλοαργεντινό πατέρα. Δεν παντρεύτηκα ποτέ, έχω ένα μικρότερο αδερφό παντρεμένο με Ολλανδέζα που η μάνα της ήταν μάγισσα. Τα μάγια μου ξεκινούν πριν 41 χρόνια. Δεν υπήρχε διέξοδος, δεν μπορούσα να απαλλαγώ μέχρι σήμερα. Έχω ξεχάσει πως είναι να είσαι άνθρωπος με τις φυσιολογικές άβρες και ψυχή. Έχω συσσωρευμένη κακή ενέργεια, αρνητική ενέργεια, είμαι μπλοκαρισμένη στον εαυτό μου, παγιδευμένη. Ψυχική, πνευματική και σωματική δύναμη είναι κλειστές. Δεν νιώθω καμία χαρά μέσα μου, είμαι παγωμένη, κλειδωμένη. Η καθημερινότητα με δυσκολεύει, θέλω να είμαι μόνο ξάπλα. Κάτι με φρενάρει, σβήνω καθημερινά, υποφέρω πολύ, έχω αρνητική ενέργεια. Κόκκινο. Ωραία. Πάρα πολύ μολυσμένοι. Είσαστε γιατρός, είπατε. Ναι, Τίποτα. Εδώ είναι το γραφείο σας, ναι. Να κάνω μια οδηγία. Θέλω κάπου μπρίζα και να κάθεται και εσείς κοντά να σας συνδέσω το μηχάνημα. Έχετε πολλές συχνότητες. Κοιτάξτε εδώ, τι γίνεται. Για κοιτάξτε να δείτε. Κόκκινο, Κοιτάξτε πάνω τις μπάρες. Ναι, Θέρμα. τέρμα. Θέρμα, είναι όλα. Έχει εδώ μπρίζες. Έχετε πρόβλημα που τα καταγράφουμε. Όχι. Όχι, όχι, ανοιχτά είναι. Ανοιχτή ήταν η πόρτα. Αλλά δεν κάτι χρειάζεται, θα πούμε εδώ. Εδώ τώρα έχουμε συναντήσει μια υπόθεση πολύ σοβαρή. Υπάρχουν πολλές ενδείξεις για αρνητική ενέργεια και μέσα στο σπίτι αλλά και στην κυρία πάνω. Οπότε αυτό που κάνουμε είναι να κάνουμε
μια διαδικασία βιοσυντονισμού. Στην αρχή κάνουμε μια έρευνα να δούμε αν υπάρχουν αντικείμενα κάπου ή από πού είναι η πηγή της εκπομπής αυτής, και στη συνέχεια θα κάνουμε έναν ενεργειακό καθαρισμό και έναν βιοσυντονισμό στην ίδια την κυρία. Πάντως οι ενδείξεις όλες είναι πολύ έντονες. Πάρα πολύ έντονες ενδείξεις από πηγές βλαβερής ενέργειας που οφείλεται σε όλα αυτά που μας διάβασε η κυρία μου. Ήταν για να αυτοκτονήσω. Δεν άντεχα χρόνια και χρόνια. Οι ενδείξεις είναι στα κόκκινα. Ωπω Νίκο, έλα να δεις τραγικό. Έλα να δεις πώς είναι. Κοίτα εδώ, κοίτα εδώ. Κοίτα εδώ ρε φίλε, κόκκινα, κοίτα εδώ. Εδώ το δωμάτιό σας, Εδώ πέφτουνε με το πάμε στο κρεβάτι. Εδώ, κοίτα εδώ, χαμός, κόκκινα. Εντάξει, αυτό είναι απίστευτο. Είναι από τις τραγικές υποθέσεις που έχουμε αντιμετωπίσει. Όλες οι μετρήσεις που παίρνουμε σε όλα τα δωμάτια είναι τραγικές. Είναι στο τέρμα, στη μεγαλύτερη κλίμακα που μπορεί να υπάρχουν μετρήσεις. Δυστυχώς η μαγεία δεν έχει σύνορα. Και εδώ βρισκόμαστε στο εξωτερικό και πάλι τις ίδιες ενδείξεις έχουμε. Τα όργανα σε όλα τα σημεία του σπιτιού βαράνε στο τέρμα. Αυτό σημαίνει ότι το σπίτι ενεργειακή βόμβα. Είναι σημεία, Νίκο, στο σπίτι που είναι ενεργειακές βόμβες. Έχουμε και βιοσυντονισμό σε εσάς. Να κάνουμε ένα βιοσυντονισμό με διάφορες συχνότητες ευεργετικές, ενεργειακές συχνότητες, για να καθαρίσουμε όλη αυτή την αρνητική ενέργεια που σας έχουν κάνει την κατευθυνόμενη, να κάνουμε στην ουσία στον οργανισμό μας μια νέα αρχή. Να μηδενίσουμε όλα τα άλλα και να σας βάλουμε, να σας φορτίσουμε με νέες ευεργετικές συχνότητες, που θα νιώθετε και καλύτερα και θα σβήσουν όλα αυτά, και από εδώ και πέρα το σημαντικότερο, δεν θα μπορεί κάποιος να σας κάνει κάτι. Μάλιστα. Γιατί αυτό είναι το σημαντικότερο, δεν είναι το να φέρνουμε μια προσωρινή λύση, εδώ φέρνουμε μια μόνιμη λύση. Scanning sacral chakra. Scanning solar plexus chakra. Σας ζαλίζει? Scanning heart chakra. Scanning throat chakra. Scanning third eye chakra. Ξεκινήσαμε τη διαδικασία, ήταν μπλοκαρισμένη. Το μηχάνημα δεν τα άφηνε ούτε καν να δουλέψει. Κάναμε το βιοσυντονισμό και τώρα ξεκάθαρα μας δείχνει ότι όλο το ενεργειακό σας άρχισε πλέον και καθαρίζει. Οπότε αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Μας δείχνει οι πρώτες ενδείξεις ότι αρχίζουν και λειτουργούν όλα αυτά μέσα σας. Ωραία, μπράβο. Μέσα σε 3 μέρες. Ναι, αντιδράσετε και πάρα πολύ καλά. Ναι, Μέσα σε 3 Στις μέρες θα έχουν φύγει όλα αυτά. Σίγουρα χρειάζεται λίγο χρόνος. για να έρχεται σε αποκατάσταση. Αλλά αμέσως έδειξε ότι ο οργανισμός μας αντιδράει και δέχτηκε τις συχνότητες που βάλαμε, τις καινούργιες. Σβήσαμε όλες αυτές τις παρεμβολές και τις κατευθυνόμενες ενέργειες που είχαν κάνει πάνω σας, και τώρα θα είστε ελεύθεροι από εδώ και πέρα να συνεχίσετε τη ζωή σας ποιοτικά και καλά, και χωρίς το σημαντικό να μπορεί να σας κάνει κάποιος κάτι πάνω σας. Δηλαδή, ό,τι και να ξανακάνει κάποιος, ό,τι αντικείμενα και να βάλει, όπως και να το κάνει, εσείς δεν θα έχετε επίπτωση πάνω σας. Οπότε θα συνεχίσετε μια φυσιολογική ζωή. Ναι, ωραία.
Και βλέπω ότι λειτουργούν όλα. Τώρα έχουμε βάλει και τα μηχανήματα και κάνουμε και στο χώρο ενεργειακό το χώρο, εκπέμπει παντού συχνότητες, να γεμίσει ο χώρος με θετικές ευεργετικές συχνότητες, οπότε να είστε 100% ασφαλισμένοι και καλά. Να μπορείτε να βγαίνετε και έξω, να μην επηρεάζεστε, να μιλάτε με κόσμο, να συναντιέστε με κόσμο και να μην μπορεί πλέον κάποιος να σας κάνει κάτι. Τώρα εδώ, Νίκο, η υπόθεση δεν ήταν μια απλή. Εδώ ξεκάθαρα έχει να κάνει με υποθέσεις δαιμονισμού, να το πούμε έτσι. Ήταν πολύ περίπλοκη και Τι μας είπε, ότι διάφορες κατηγορίες πνευματικών ανθρώπων, το ότι κάτι δεν πάει καλά και δεν είναι normal όλο αυτό που γίνεται. πήρε μια ανακούφιση από όλα αυτά, αλλά δεν βρήκε οριστική λύση δυστυχώς. Εμείς τώρα κάναμε αυτά που πρέπει να κάνουμε, τον βιοσυντονισμό, τον ενεργειακό καθαρισμό του χώρου,